Η Ελίζαμπεθ Χόκερ, λοιπόν, η Βρετανίδα, τρίτη στο φετινό Σπάρταθον 2012 και πρώτη στις γυναίκες. Παρακαλείται για την απονομή ο Δήμαρχος της Κυπριακής πόλης Μόρφου, κύριος Πίτας Χαράλαμπος. Να σας πούμε επίσης ότι ο Δήμος Σπάρτης και ο Δήμος Μόρφου είναι αδελφοποιημένες πόλεις. Well done. Ναι, μπράβο. Ναι. Amazing. Υπενθυμίζουμε λοιπόν τον καλύτερο χρόνο που έχει κάνει ποτέ γυναίκα έκανε σήμερα η Ελίζαμπεθ Χόκερ με 27 ώρες και 2 λεπτά. Αν σκεφτούμε ότι ο προηγούμενος καλύτερος χρόνος ήταν 27 ώρες και 39 λεπτά. Μπράβο, Ελίζαμπεθ. Εσύ, you beauty. Για πρώτη φορά.